Άνθρωποι από όλο τον κόσμο εμπιστεύονται το Κέντρο Πνευματικής Θεραπείας στο ΡΟΘ από το 1995. Οι αναγνωρισμένες θεραπεύτριες Άννε Χούπνε και Τάνια Έκεσμπεργκ προσφέρουν ολοκληρωμένη πνευματική θεραπεία για ανθρώπους και ζώα στο πιο επιτυχημένο κέντρο θεραπείας στην Ευρώπη. Μια εξαιρετική θεραπευτική όθηση κατά το πάσης φύσεως καταστάσεων είναι η ενέργεια της Θείας Τάξης, με την οποία διορθώνονται μόνιμα οι συγγενείς λανθασμένες ευθυγραμμίσεις της λεκάνης, οι διαφορές μήκους των ποδιών και οι καμπυλώσεις της ποδηλικής στήλης με μία μόνο θεραπεία και δημιουργείται μια βάση για την επούλωση όλων των συμπτωμάτων. Από την επαφή με τους αποθανόντες και τη μετάδοση μηνυμάτων μέχρι τη σύνδεση με τον ανώτερο εαυτό και την απελευθέρωση αρχαίγονων μπλοκαρισμάτων, άνθρωποι από όλο τον κόσμο είναι ενθουσιασμένοι τόσο με τα συντριπτικά θεραπευτικά αποτελέσματα όσο και με τα σεμινάρια. Κέντρο Πνευματικής Θεραπείας. Εδώ ασκείται η θεραπευτική φυσική του Θεού σε ορατή και αποδεδειγμένη μορφή.